Από τα κεντρικά στούντιο της DR Τηλεόρασης είναι τα γεγονότα με την Αλεξία Δρίτσα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Μόλις ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το μεγάλο κανάλι της Πελοποννήσου. Πάμε να δούμε μαζί τα κυριότερα γεγονότα της ημέρας σε τίτλους. Πολιτική χρειά είχε η γιορτή της Τουλίπας στα δίδυμα Αργολίδας, αφού οι τουλίπες ήταν ανύπαρκτες. Η εκδίκηση του είδος στον Δρέπανο και την Ασίμια Αργολίδας. Αναβίωσε το έθιμο του Γιαρέντη στην Περαχώρα. Πρόορες εκλογές στην Ελλάδα, βλέπει η Bild. Δημήτρης Φυρής. Λύσαμε το πρόβλημα των σκουπιδιών στην Ερμιονίδα. Η γιορτή της Τουλίπας των Διδήμων συγκέντρωσε όλη σχεδόν την πολιτική ηγεσία της Αργολίδας και πολλοί κόσμο στην πλατεία του χωριού σήμερα το μεσημέρι, όπου τα παιδιά του νηπιαγωγείου και του δημοτικού σχολείου με τα δικά τους δρόμενα έδωσαν το χρώμα στη γιορτή, αφού δυστυχώς οι τουλίπες δεν άντεξαν στη φετινή βαρύ χειμωνιά. Ακολούθησε το από μεσημέρι λαϊκό γλέντι. Κάνω μια εκδήλωση σήμερα για την άγρια τουλίπα που ευδοκιμεί μόνο στον κάμπο του Διδήμου και τώρα λόγω κάποιων καιρικών παραγόντων έχει αρχίσει και ανοίγεται και εκτός κάμπου, μέσα στο λεκανοπέδιο του Διδήμου και στα πλησιέστερα πελεοί και λοιπά. Είναι αυτοφίες. Δεν μεταφυτεύεται, είναι δύσκολο. Πρέπει να βγάλεις πολλούς βολβούς με το βολβό για να το βάλεις σε γλάστρα και να πετύχει 1%. 1% να πετύχει η μεταφυτεύση. Πολλές τουλίπες, πολλές. Πότε ξεκινούν και πότε τελειώνει έτσι? Είναι πολύ πρόσχερο και φέτο έχουμε την ατυχία να πιάσει ο χειμώνας δύο μέρες πριν και όσες είχαν απομείνει τις έκαψε το κρύο. Δεν αντέχουν στο κρύο. Γι' αυτό δεν ο καιρός ήταν πολύ χειμερινός μέχρι τώρα, μέχρι πρόσφατα και έτσι είμαστε χωρίς τουλίπες. Ίσως από ό,τι παρακολουθούμε τον κάμπο να βγει η δεύτερη παρτίδα. Έχουμε φυτώριο. Βγαίνει φυτώριο και μπορεί να βγει σε νέα έκδοση, σε νέα παρτίδα τώρα. Με τις ζέστες. Είχατε αξιοποιήσει οι δικοί σας άνθρωποι, δηλαδή σε εμπορευόντουσαν, γινόταν κάτι? Όχι, εμπόριο μόνο διακοσμούσαμε και κάναμε αυτή τη γιορτή. Είναι έθιμο στα δίδυμα και έχει γίνει η κατάσταση. Είναι δεδομένη η κατάσταση. Είναι αρκετά χρόνια. Πολλά χρόνια πριν. Από όταν γεννήθηκα εδώ. Το πρόγραμμα έχει εκδήλωση από τα παιδάκια του νηπιαγωγείου και του δημοτικού σχολείου και μερικά του λυκείου σε χορευτικό. Και έχουμε το λαογραφικό μας κέντρο που εκθέτουμε κάποια πράγματα. Έχουμε λαχιοφόρο αγορά για να ενισχύσουμε το σύλλογο γονέων και δαιμόνων. Και χορό, και λαϊκό πάλκο επάνω με ονόματα καλά. Καταρχάς είναι μια γιορτή που έχει βάθος. Δεν είναι μόνο η τουλίπα. Μαζεύεται ο κόσμος στην πλατεία, αποκτά ένα ενδιαφέρον γενικότερα και εκτός από την παράδοση έχουμε αυτή την κοινωνική συνοχή έστω και στιγμαία. Είναι μια συνέχεια των γιορτών του Πάσχα και όπως βλέπετε έχει κόσμο όχι μόνο από το αδίδυμα αλλά έχει και γενικότερα όλο τον κόσμο που το μαζεύει. Δυστυχώς φέτος έπεσε πάγος. Είχε πάρα πολλές τουλίπες και μάλιστα έχουν φυτρώσει και σε περιοχές που δεν είχαν ξαναφυτρώσει. Αλλά δυστυχώς ο καιρός δεν ήταν μαζί μας αυτή τη φορά. Υπάρχει ένα στόχος από παλιότερα, τώρα δεν ξέρω πώς θα μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε αυτό. Γιατί όπως ξέρετε είναι σε τρεις περιοχές της Ελλάδος αυτό το είδος. Και πιστεύω ότι πρέπει να τύχει η υποστήριξη. Να ευχαριστούμε λοιπόν χρόνια πολλά στον κόσμο και ψυχραιμία και υποστήριξη. Εγώ θα έλεγα εκτός από την ψυχραιμία που είναι όπως το βλέπετε, κουράγιο. Πιστεύω και ελπίζω, θέλω να ελπίζω ότι ο κόσμος θα σπρώξει οποιονδήποτε κυβερνήσαντα να μπορέσουμε να πάμε προς το καλύτερο. Θεωρώ ότι δεν μπορούμε να είμαστε σε ένα επίπεδο πάντα της αντιπολίτευσης και πάντα της καμένης γης. Πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια στο κράτος και θα πρέπει οποιοδήποτε θέλει να πει ότι κάνει μια πολύ σωστή διοίκηση και διακυβέρνηση θα πρέπει να αποδείξει ότι είναι για άλλους Έλληνες. Δεν υπάρχουν γραμμές μόνο σε πολιτικό επίπεδο, δεν πρέπει να υπάρχουν γραμμές σε κοινωνικό επίπεδο. Και αυτό το έχουμε ανάγκη, αλλιώς δεν έχουμε καμία τύχη. Η γιορτή της Τουλίπας είναι μια παραδοσιακή γιορτή που γίνεται από το 1960. Έχει καθιερώσει την άνοιξη, την αρχή της άνοιξης, αρχή του καλοκαιριού. Είναι ένα αυτοφιές φυτό που βγαίνει παραδοσιακά στα δίδυμα. Προσπαθούμε και εμείς να το διατηρήσουμε και όχι μόνο αυτό, αλλά προσπαθούμε να αναδείξουμε και τη γιορτή αυτή, έτσι ώστε να έχει περισσότερο κόσμο και να έχει μεγαλύτερη επιτυχία. Χριστός Ανέστη και πάλι, χρόνια πολλά σε όλες και σε όλους. Εύχομαι υγεία πάνω απ' όλα και γρήγορα η πατρίδα μας να βρει το δρόμο της. Η κρίση είναι
υπαρκτή. Εύχομαι λοιπόν η Ανάσταση του Κυρίου να φωτίζει το δρόμο μας, να φωτίζει τις καρδιές μας και πράγματι εδώ στα Δίδυμα αυτή η εκδήλωση είναι σημαντική για την τοπική κοινωνία, για την τοπική οικονομία. Είναι πλέον μια γιορτή θεσμός για την περιοχή, γιορτή της Τουλίπας. Θέλω να συγχαρώ όλους τους διοργανωτές, όσοι δούλεψαν για αυτή την εκδήλωση. Βλέπετε εδώ πάρα πολλά παιδάκια που μέσα στο πλαίσιο αυτής της εκδήλωσης παίρνουν μέρος με διάφορες δράσεις. Εύχομαι λοιπόν υγεία σε όλους, χρόνια πολλά και αυτή η θεσμική πλέον γιορτή να συνεχίσει να υπάρχει, γιατί όπως είπα είναι σημαντικές αυτές οι γιορτές για τις τοπικές κοινωνίες. Χαίρομαι γιατί για άλλη μια φορά και φέτος εδώ στα Δίδυμα γιορτάζουμε τη γιορτή της Τουλίπας, μια γιορτή όχι απλώς ανοιξιάτικη, αλλά μια γιορτή του χαμόγελου, της αισιοδοξίας, της ομορφιάς, της αισθητικής. Μια γιορτή όπου πια όλοι αισθανόμαστε ότι έχουμε δικαίωμα σε ένα καλύτερο αύριο και αν ενώσουμε τα χαμόγελά μας μαζί με τις τουλίπες που είναι τόσες πολλές γύρω μας, μπορούμε πραγματικά να φτιάξουμε έναν καλύτερο τόπο. Χαίρομαι γιατί αυτή η εκδήλωση είναι πια θεσμός, φυτρώνει σε αυτόν εδώ τον τόπο τον ευλογημένο και χαίρομαι γιατί και οι άνθρωποι είναι εξίσου θετικοί σε μια χώρα που έχει βαθιά ανάγκη από αισιοδοξία. Όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Για όλο τον κόσμο υγεία. Χρόνια πολλά. Να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο σήμερα εδώ από την γιορτή της Τουλίπας στα Δίδυμα. Ερχόμαστε κάθε χρόνο. Τέτοιες εκδηλώσεις νομίζω ότι βοηθάνε στη διατήρηση της κοινωνικής συνοχής και στην αλληλεγγύη μεταξύ των συμπολιτών μας. Και να δώσω συγχαρητήρια εδώ στους διοργανωτές που για άλλη μία χρονιά συνεχίζουν το έθιμο με μεγάλο κέφι. Σήμερα μας βοηθάει και ο καιρός. Πιστεύω ο κόσμος θα διασκεδάσει. Το έχουμε ανάγκη σε αυτά τα δύσκολα χρόνια της κρίσης. Και όπως είπα, αυτό το μάζεμα μεταξύ μας, η κοινότητα να ξαναφτιάχνεται, να υπάρχει, να δείχνει ο ένας αλληλεγγύη για τον άλλον, είναι ό,τι καλύτερο και νομίζω θα πρέπει να κοιτάμε όλοι μαζί ενωμένοι με αισιοδοξία το μέλλον. Με το πασχαλινό τους τραπέζι γεμάτο, πέρασαν το Πάσχα οι διδυμιώτες συγκεντρώνοντας τη μεγάλη οικογένεια γύρω από το τραπέζι. Το πέτυχαν χωρίς να βάλουν το χέρι βαθιά στην τσέπη και χωρίς να αναρωτηθούν για την τιμή του οβελία, αφού όλοι σχεδόν εκτρέφουν αρνιά και μάλιστα παράγουν και ντόπια σπιτικά παραδοσιακά προϊόντα. Μια χαρά περάσαμε, μόνο που δεν εγκλεντήσαμε. Γιατί? Είχαμε πένθος. Μάλιστα. Όλα αυτά το αρνάκι το ψήσατε? Πώς. Στη σούλα. Ήρθαν από κάπου τα παιδιά σας? Ναι, τα παιδιά είχαν παρέα εκεί, φάγαμε ίδια. Πασχαλινικό. Βέβαια. Το χωριό σας όμως έχει χάσει λίγο την κίνησή του, έτσι. Εντάξει το χωριό. Βασιόμαστε ακόμη. Ο άλλος μόνος του με τη σύνταξη, έχουμε και ελαιόνα πολύ, τα έχουμε όλα τα μέσα. Πρόβατα, καρτίνια, τα έχουμε όλα. Καλά πράγμα. Δόξα τω Θεώ. Να ευχηθούμε και του χρόνου. Για του χρόνου. Εγώ ήμουνα στη ζωή μου γιουδομποσκός και πρόβατομποσκός. Και τώρα έχουν τα δύο παιδιά μου ζωντανά και χτες πήγα και πέρασα με τα ζωντανά, με τα εγγόνια, με τα μικρούλια τα εγγονάκια. Έφαγα, όχι δισεύω, μικρά εγγονάκια και έφαγα προβατίνα ψητή στη στόφα, μυζήθρες, τεριά, τέτοια πράγματα. Παραδοσιακά. Παραδοσιακά. Και γύρω στα ζωντανά. Τα παιδιά σας έχουν, μένουν εδώ ή ήρθαν από κάπου? Όχι, είναι πίσω εδώ, πίσω από την Πελεή, ξέρεις που είναι η Πελεή? Ναι, εκεί είναι και τα ζωντανά και τα αυτά. Ένας έχει πρόβατα, άλλος έχει γίδια. Ευχαριστημένος δηλαδή σας βλέπω. Εχθές πολύ. Καλά περάσαμε, φάγαμε καλά. Ναι. Τι φάγαμε? Ψητό, σούφλα, μαγειρίτες. Είχατε όλα τα καλά γιατί τα έχετε ντόπια εδώ πέρα. Καλά τα είχαμε. Η οικογένεια είμαστε μαζεμένοι, έχω ένα παιδί, έχω μια εγγονή, μαζί όλοι. Ωραία περάσαμε. Οικογενειακό δηλαδή πάλι. Οικογενειακό. Το μόνο κακό είναι για μας τώρα που παρήρθε η ηλικία μας. Και άμα ήταν αλλιώς θα χορεύαμε τώρα, έχουμε ωραία πράγματα σήμερα.
Λέντι, καλά όλα. Πάρα πολύ ωραία. Δόξα σε Θεώ στο τραπέζι το έχουμε πλούσιο, γιατί έχουμε όλα δικά μας. Δικά σας. Δικά μας. Σήμερα γιορτάζουμε την Τουλούπα. Να σας πω, δεν χρειάζεται να αγοράσετε αρνίκες. Όχι, όχι, τα έχουμε όλα δικά μας. Και τα τυριά και τα όλα. Όλα, όλα. Όχι κι όλοι. Επί το πίστον, σε χωριό ζούμε. Οι περισσότεροι έχουν. Οι περισσότεροι. Ναι. Άρα δεν χρειάζεται να αγοράσετε. Γιατί. Όχι, από κρέατα, όχι. Ο Σπερινός της Αγάπης τελέστηκε το απόβρατο της Κυριακής του Πάσχα από το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αργολίδας κύριο Νεκτάριο στον καθεδρικό ιερό ναό του Αγίου Γεωργίου Ναυπλίου. Σύμφωνα με το τελετουργικό, το Ευαγγέλιο αναγνώστηκε σε όλες τις γλώσσες. Δείτε σε λίγο. Λύση με νέα απόφαση στην παραχώρηση Αιγιαλού και παραλίας στους Δήμους. Τάσος Τζανής. Ο τουρισμός χρειάζεται στρατηγικό σχέδιο και ισοκατανομή στους νομούς της Πελοποννήσου. Νέο αυστηρό πλαίσιο για τα κόκκινα δάνεια. Μετά το Πασχαλινό τραπέζι, χρόνια τώρα, στο γήπεδο του Δρεπάνου, οι ντόπιοι μαζεύονται και ανατινάζουν τον Ιούδα, αποδίδοντας την ανθρώπινη δικαιοσύνη. Το έθιμο, όπως πάντα, παρακολούθησαν πολλοί ντόπιοι και επισκέπτες της περιοχής. Αυτό είναι από πολλά χρόνια. Βαστάει. Εδώ και 100 χρόνια. Λοιπόν, εγώ είμαι 70 χρονών. Δεν σταματάει το έθιμο κάθε χρόνο. Λοιπόν, σαν σήμερα και πέρσι και πρόπερσι και διπρόπερσι γίνεται το ίδιο έθιμο. Μέχρι να τελειώσει ο Ιούδας, του ρίχνουν δυναμίτια, βαρελότα, φέκια, τα πάντα.
Ο άνθρωπος πολλές φορές εκτενώνεται από την πίκρα της αδικίας και χρησιμοποιεί αυτοσχέδιες μεθόδους γι' αυτό. Έτσι, στην Ασίνη Ναυπλίας, χρόνια τώρα, ανήμερα το απόγευμα του Πάσχα, οι ντόπιοι πυροβολούν τον Ιούδα σε απομακρυσμένη λίγο από τα σπίτια περιοχή, αφού η προδοσία είναι αμάρτημα που χρειάζεται εκδίκηση σύμφωνα με τους ανθρώπινους νόμους. Βρισκόμαστε στην Ασίγη Ναυπλίας, Κυριακή του Πάσχα, όπως κάθε χρόνο, οι νέοι του χωριού κατασκευάζουν το ομοίωμα του Ιούδα, τον περιφέρουμε στο χωριό μας και στα γύρω χωριά και μετά την ακολουθία της αγάπης τον πυροβολούμε σε αυτό εδώ το μέρος όπως είδατε. Σήμερα το πρωί στην πλατεία της Περαχώρας έγινε η αναβίωση του Γιαρέντη από τους τοπικούς φορείς της Περαχώρας. Πρόκειται για ένα παραδοσιακό έθιμο του χωριού, όπου οι συμμετέχοντες ντυμένοι με παραδοσιακές στολές ξεκινούν το χορό και το τραγούδι μέσα από τις εκκλησίες και καταλήγουν στην κεντρική πλατεία για να ξεκινήσει το γλέντι με παραδοσιακή ορχήστρα. Προσφέρθηκαν πασχαλινά εδέσματα και άφθονος τοπικός ίνος. Χρόνια πολλά πρώτα απ' όλα σε όλο τον κόσμο με υγεία. Έρχεται από τα βάθη των αιώνων και προσπαθούμε τα τελευταία 30 περίπου χρόνια να το αναβιώσουμε για να το με τη βοήθεια του Πολιτιστικού Συλλόγου, φέτος και όλων των φορέων που δραστηριοποιούνται στην περιοχή μας, να το αναβιώσουμε και να το κρατήσουμε ζωντανό και για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια και στις γενναίες τις επόμενες. Ο χορός του Γιαρέντη ξεκινάει από δύο ενορίες από τι είδαμε. Ξεκινάει ταυτόχρονα σχεδόν με τη λήξη της λειτουργίας από τις δύο εκκλησίες. Γίνεται το σήμα του Σταυρού με μπροστάρι τον παπά και γίνεται το σήμα του Σταυρού με τις εκκλησίες και μετά η μία εκκλησία πηγαίνει η ενορία, ας πούμε εδώ η ταξιάρχα, πηγαίνει απέναντι στην Παναγία και το ίδιο γίνεται από την Παναγία προς εδώ, προς την ταξιάρχα. Και ανταμώνουμε στην κεντρική πλατεία εδώ για να γίνει ένας χορός πλέον και να τραγουδήσουμε το έθιμο του Γιαρέντη. Πολύ όμορφο έθιμο και είδαμε και τους παπάδες να συμμετέχουν. Ναι, είναι, αυτό είπαμε, μπροστάρις είναι ο παπάς πάντοτε. Και το νόημα του έθιμου είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που θα συναντήσουμε σε άλλους τόπους της Ελλάδος που μπορεί να το κάνουν. Δηλαδή,
ξεκίνησε ως μήνυμα αγάπης, επειδή το Πάσχα είναι γιορτή αγάπης, άρα οι δύο ενορίες που εντός εισαγωγικών μπορεί να είχαν κάποιες διαφορές μεταξύ τους, εκείνη την ημέρα την αφήνανε στην άκρη και γι' αυτό βλέπουμε να ενώνονται οι δύο κύκλοι σε έναν. Αυτό είναι το νόημα του εθίμου της αναβίωσης. Άρα ο συμβολισμός είναι... Ακριβώς, πολύ σημαντικός. Για μένα είναι και μοναδικός ίσως ανά την Ελλάδα. Και αντιπροσωπεύει και το νόημα του Πάσχα. Έτσι ακριβώς, το μήνυμα της αγάπης. Σας ευχαριστώ. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έχουμε μεγάλη ιστορία και παράδοση και προσπαθούμε να την κρατήσουμε ζωντανή, γιατί δυστυχώς έχουμε πολλές επιρροές εξωτερικές όλα αυτά τα χρόνια και έχουν δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα. Κάτι σημαντικό που ήθελα να αναφέρω εδώ είναι ότι μια προσπάθεια έγινε στη Χοφέτ της Θεσσαλονίκης πριν στις 24 του Μάρτη. Μάθαμε, ξεσηκώσατε τον κόσμο. Σπάσμα των, γιατί δεν είχαμε, και είναι και χρονική διάρκεια περιορισμένη όταν γίνονται φεστιβάλ παραδοσιακών χωρών. Ένα μικρό απόσπασμα παρουσιάσαμε στην Θεσσαλονίκη. Εκεί που μπορέσαμε και παντρέψαμε τρεις γενιές, από 16 χρονών παιδιά, 15-16 χρονών παιδιά, μέχρι 77 παιδιά εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών. Πάνω στη σκηνή. Παιδιά είναι. Ναι, να τραγουδάμε τραγούδια του τόπου μας, να χορεύουμε χορούς που είναι από τον τόπο μας. Και ήταν μια πολύ φοβερή εκδήλωση. Και θέλουμε όλα αυτά εκεί να τα μπορέσουμε να τα. Αυτή είναι η επιδίωξή μας. Εδώ και δύο χρόνια έχουμε κάνει μια πρόχειρη καταγραφή. Πρόχειρη εντός εισαγωγικών. Θέλουμε να κάνουμε μια επίσημη καταγραφή των χωρών, των τραγουδιών που έχουμε εδώ σαν παράδοση. Να σας πω εδώ ότι είναι γύρω στα 80 τραγούδια αυτά που έχουμε καταγράψει, από τη γέννα μέχρι το θάνατο, και θέλουμε να κάνουμε μια επίσημη καταγραφή εκεί. Έχουμε αποτανθεί και σε ιδιωτικές εταιρείες και προς το Δήμο, για να μπορέσει να μας συμπαρασταθεί, να κάνουμε ένα λεύκομα, το οποίο θα είναι όλη η ιστορία του τόπου μας και θα περάσει από γενιά σε γενιά. Το πιο σημαντικό είναι ότι συμμετείχαν και μικρά παιδιά σήμερα. Είδαμε από 5 χρονών. Βιωματική είναι όλη η χωρή αυτή. Αν δεν συμμετέχεις, δεν μπορείς να έχεις και βίωμα το τι ακριβώς συμβαίνει ή τι συνέβαινε πριν, για να μπορέσει να περάσει από γενιά σε γενιά. Έτσι γίνεται συνήθως. Μακάρι η πολιτεία να στηρίζει τέτοια έθιμα, το έργο σας, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Είναι ο πολιτισμός μας, και να το μεταλαμπαδεύσετε και στις επόμενες γενιές. Μακάρι, μακάρι να μπορέσουμε να βρούμε μια υποστήριξη τουλάχιστον, γιατί οικονομικό είναι το θέμα. Τώρα, πέρα από το ότι πολλές φορές είναι μικρή η ανταπόκριση από τον κόσμο για διάφορους λόγους, γιατί εντάξει υπάρχουν και θάνατοι συγγενικών προσώπων που δεν μπορούν να συμμετάσχουν, υπάρχουν δικαιολογίες δηλαδή και σοβαρές δικαιολογίες πολλές φορές, αλλά το βασικότερο για μας είναι να μπορέσουμε να ενώσουμε όλο το χωριό, για να μπορέσει βιωματικά να περάσει από γενιά σε γενιά η όλη αυτή η παράδοση που υπάρχει. Και βέβαια αυτό, μέσω εσάς και της προβολής που μπορεί να γίνει, του χρόνου να έρθουν επισκέπτες μαζί μας και να το δουν, αλλά και να περάσουν στη συνέχεια καλά και αυτοί, γλεντώντας μαζί μας. Με παραδοσιακό γλέντι, ψήσιμο του Οβελία και πλούσια πασχαλινά εδέσματα, γιόρτασαν και φέτος τη μεγάλη γιορτή του Πάσχα στη Σπάρτη. Η καλή παρέα και διάθεση είναι τα μυστικά μιας επιτυχημένης συνταγής και φυσικά το καλό κρασί. Όλα για την παράδοση και όχι τόσο για το φαγητό, είπε ένας δημότης από τη Σπάρτη. Δύσκολο το ψήσιμο του αρνιού. Λιγάκι. Αλλά το έτοιμο, έτοιμο, ε. Ναι, βέβαια. Δεν είναι τόσο... Δεν αφήνουμε το έτοιμο. Δεν είναι τόσο για το φαγητό, δηλαδή. Όσο για την παράδοση. Ποτήρι γαλάνα στο παραθύρι. Βοηθάς και εσύ στο ψήσιμο. Βοηθάς, μπορώ. Πώς σε λένε. Νικόλ. Σου αρέσει να ψήνεις. Ναι. Ψηλά οι Έλληνες στο κεφάλι, όλα θα πάει. Και ο Τσίπρας καλούτσικα, ή θα μας ρίξει τον κρεμό, ή θα μας πάει σε παιδιάδα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη.
Αυτά με γρώσα με κάτω. Να αλλάξουμε θέμα και κλίμα στο δελτίο μας. Το ενδεχόμενο να προσφύγει σε νέες προώρες εκλογές βρίσκεται στο μυαλό του Έλληνα Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα, σημειώνει σε δημοσίευμα η γερμανική εφημερίδα Bild. Η εφημερίδα που απευθύνεται σε λαϊκά στρώματα, υπογραμμίζει ορίστο Μέγαρο Μαξίμου, επικρατεί αντίληψη ότι η κυβέρνηση δεν θα είχε τίποτα να χάσει, αλλά μάλλον να κερδίσει από μια πρόορη προσφυγή στις κάλπες, καθώς οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι διατηρεί μεγάλη και άνετη πλειοψηφία σε συνδυασμό με κοινωνική ανοχή. Ταυτόχρονα, οι ίδιες δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι λόγω της ραγδαίας φθοράς της Νέας Δημοκρατίας, μετά τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου, ουσιαστικά ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα είχε αντίπαλους στις εκλογές, αν τις προκαλέσει εντός των επόμενων μηνών, πάντα σύμφωνα με την Bild. Το Πάσχα 2015 αποτελεί πλέον παρελθόν και μετά την ξεχνιασιά των λίγων ημερών, από αύριο μπαίνουμε στους ρυθμούς καθημερινότητας με τις υποχρεώσεις και τις δυσκολίες της οικονομικής κρίσης. Και για όσους δεν μας είδαν εχθές λόγω κόπωσης και λόγω πολλού αρνιού, Χριστός Ανέστη και πάλι σε όλους. Αληθώς. Θα ήθελα να μου πεις τον απόϊχο του Πάσχα στην Κόρινθο και βέβαια ότι από αύριο και πάλι μπαίνουμε στους προβληματισμούς. Καταρχήν να μου πει ο απόϊχος είναι ότι σήμερα είναι πολύ πιο μεγάλη αργία από τη χθεσινή, με ποια έννοια. Ότι χθες ταλαιπωρημένοι όλοι, το να ψήσουμε αρνιά, τα κουκορέτσια, να εξυπηρετήσουμε τα παιδιά μας, να σταθούμε όλοι δίπλα στην παρέα, στην τροφιά, στη γειτονιά. Η κόπος ήταν μεγάλη. Σήμερα λοιπόν όλοι αναπαύονται. Φαντάζομαι ότι τρώνε ό,τι έχει περισσέψει και μακαρόνια λευκά να καθαρίσουν το στομάχι. Το δυσάρεστο είναι ότι από αύριο γυρίζουμε στη σκληρή πραγματικότητα. Βλέπεις, το Πάσχα είναι πολύ λίγο, είναι δύο μέρες ολόκληρο, δεν Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, που αντέχει πολλές μέρες. Σωστά. Η σκληρή πραγματικότητα είναι ότι μέχρι τέλος Απριλίου θα πρέπει να πάμε να κάνουμε ρυθμίσεις σε εφορία, σε ΙΚΑ, σε ΤΕΒΕ, σε ΟΓΑ, σε οποιοδήποτε οργανισμό και δόξα τω Θεώ χρωστάμε σε όλους. Το θέμα είναι, έχουμε, μπορούμε. Η δόση μπορεί να είναι 100 ευρώ, να είναι 80 ευρώ, να είναι 70 ευρώ. Περισσεύουνε. Από ό,τι ξέρω, Καταρίνα, και από ό,τι φαντάζομαι ξέρεις καλύτερα εσύ από μένα, ναι, καμία οικογένεια σήμερα της δικιάς μας τάξης δεν τις περισσεύουν ούτε 5 ευρώ. Άρα αρχίζουν οι πολύ μεγάλες δυσκολίες. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ανάπτυξη δεν υπάρχει. Ούτε καν αγροτική ανάπτυξη δεν υπάρχει. Όσο και αν προσπαθούν οι ξένοι να πούνε ότι κάντε δείχτε, και όσο και αν η κυβέρνηση έχει την καλή διάθεση, εμείς και καλή διάθεση να έχουμε, κακή είναι μόνιμα η διάθεσή μας για τις τσέπες μας συνάδειες. Εκτός αυτού έχουμε και φορολογικές δηλώσεις. Ξεκινάει η υποβολή. Έχουμε φορολογικές δηλώσεις, οι οποίες δεν καταλαβαίνω το λόγο που πάνε τόσο πίσω, γιατί μετά, αφού τελειώσουμε τέλος Ιουνίου, θα δώσουμε και καμιά παράταση, καμιά δεκαριά, δεκαπενταριά μέρες μέσα Ιουλίου. Στο τέλος Αυγούστου θα σου ζητάνε την πρώτη δόση. Λογικό είναι. Λογικό το βλέπω. Όλα λογικά είναι, Κατερίνα μου. Το παράλογο είναι ότι εμείς δεν έχουμε λεφτά. Σωστά. Άρα λοιπόν τελείωσε το Πάσχα, τα κεφάλια μέσα και. Τα κεφάλια μέσα και θα πρέπει να τρέξουμε. Σημαντικές αλλαγές έχουν επέλθει σε έντυπα Ε1, Ε2 και Ε3, ενώ έχουν προσθεθεί και νέοι κωδικοί στη φορολογική δήλωση 2015, όπως προκύπτει από τη δημοσιοποίηση από τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων πριν από λίγες ημέρες. Ο τύπος και το περιεχόμενο του εντύπου Ε1 για τη φορολογική δήλωση 2015 καθορίστηκε με απόφαση της Γενικής Γραμματέως Δημοσίων Εσόδων Κατερίνα Σαβαίδου, όπως άλλωστε και των λοιπόν εντύπων που συνυποβάλλονται, έντυπο Ε2 αναλυτική κατάσταση για τα μισθώματα ακίνητης περιουσίας και έντυπο Ε3 κατάσταση οικονομικών στοιχείων από επιχειρηματική δραστηριότητα. Ειδικά για το φορολογικό έτος 2014, η προθεσμία υποβολής της δήλωσης είναι 30 Εκτου 2015. Η πρώτη δόση καταβάλλεται μέχρι τις 31 Εβδόμου 2015. Δεύτερη δόση μέχρι τις 30 Ιανουαρίου 2015 και η τρίτη δόση μέχρι τις 30 Δεκάτου 2015, ανεξαρτήτως της ημερομηνίας υποβολής της δήλωσης. Ο πίνακας 4, στον οποίο αποτυπώνονται εισοδήματα από μισθωτή εργασία και συντάξεις, πέρυσι είχε 8 κωδικούς. Φέτος έχει 19. Η βασική αιτία για την αύξηση των κωδικών είναι το γεγονός ότι ενσωματώθηκαν στον συγκεκριμένο πίνακα και τα εισοδήματα αλλοδαπής προέλευσης, ενώ υπάρχει πλέον εξονυχιστική καταγραφή των φόρων που αναλογούν σε κάθε κατηγορία εισοδήματος, των φόρων που παρακρατήθηκαν αλλά και τα καθαρά ποσά. Επιπλέον, προσθέθηκε νέος κωδικός για τις αμοιβές μελών διοικητικών συμβουλίων, θεωρούνται εισόδημα από μισθωτή εργασία, καθώς και για τις εισφορές σε ασφαλιστικούς οργανισμούς υποχρεωτικής ασφάλισης που αποδίδονται από τον ίδιο τον εργαζόμενο, ενώ αναλυτικά θα πρέπει να καταγραφούν και τα εισοδήματα τα οποία δεν έχουν αποτυπωθεί σε ηλεκτρονικές βεβαιώσεις αποδοχών. Με ικανοποίηση, ο Δήμαρχος Ερμιονίδας Δημήτρης Φυρής τόνισε την αποκατάσταση του προβλήματος των σκουπιδιών στο Δήμο του με τη μέθοδο της ανακύκλωσης. Είναι γνωστό το πρόβλημα που επί χρόνια αντιμετώπιζε ο Δήμος και τώρα μένει η Περιφέρεια να μεριμνήσει για τον περίφημο δεματοποιητή των διδήμων που κατέληξε σε σκουπιδότοπο. Καταρχάς, οτιδήποτε κάνουμε για να έχει αποτέλεσμα θα πρέπει να είναι οργανωμένο, προγραμματισμένο και αν θέλετε να στηρίζεται σε νόμιμες ενέργειες.
Σαν γνώστης λοιπόν της νομοθεσίας, επειδή όπως γνωρίζετε έχω ασχοληθεί πάρα πολύ από τότε που ήμουν, παρόλο που φάγα τη λάσπη, τη γνωρίζετε πάρα πολύ, που φτάσαμε λοιπόν στο σημείο να μπούμε στη μεταβατική διαχείριση χωρίς να πάρουμε ούτε ένα ευρώ. Μας βοήθησαν και οι δύο υπουργοί. Αυτό οφείλω να τους ευχαριστήσω δημόσια και ο κύριος Αδριάνος και ο κύριος Μανιάτης, για να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Γιατί χωρίς αυτούς και χωρίς την περιφέρεια, η οποία έδειξε πολιτική βούληση, κάτι που λείπει σήμερα, δεν θα έχει ξεπεραστεί. Είμαι της λογικής ότι δεν πρέπει να ρίχνουμε τις ευθύνες στους άλλους, ότι φταίνε πάντα οι άλλοι και να κρυβόμαστε πίσω από το πρόβλημα. Μπήκαμε μπροστά στο πρόβλημα, φτάσαμε στη διαλογή στην πηγή. Αν κάνετε μια έρευνα, θα δείτε ότι ελάχιστοι δήμοι στην Ελλάδα έχουν μπει στη διαλογή στην πηγή. Ξεκινήσαμε την κομποστοποίηση, βγάλαμε το οργανικό, γιατί χωρίς αυτό θα έχουμε σοβαρό θέμα, και συνεχίζουμε στην... το οργανικό πηγαίνει, λέει, πηγαίνει για κομποστοποίηση. Ξεκινήσαμε χωρίς, σας είπα, να πάρουμε τίποτα, ούτε ένα ευρώ, και ξεκινήσαμε με αυτόν τον τρόπο. Θεωρώ ότι για το δικό μας το Δήμο, επειδή είμαστε και απομακρυσμένοι, δεν υπάρχει άλλη λύση όσον αφορά τη διαχείριση τουλάχιστον του μεταβατικού σταδίου, μέχρι να έχουμε χωροθετήσει, να έχει χωροθετηθεί και η χυτή μάλλον και τα εργοστάσια. Χωρίς αυτό λοιπόν, το κόστος, κοιτάξτε να δείτε, το θέμα του κόστους πιστεύω είναι το ελάχιστο που θα μπορούσε να έχει και έχει αυτή τη στιγμή, αν κάνουμε μια πανελλαδική έρευνα. Όμως το πρόβλημα δεν είναι μόνο το κόστος. Το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει να ανέβει η συνείδηση, να βοηθήσουμε να ανέβει η συνείδηση και η νοοτροπία του κόσμου να αλλάξει τελείως. Έχουμε ξεκινήσει μια καλή προπαγάνδα από τα σχολεία μέχρι τα ξενοδοχεία για να πιάσουμε το οργανικό κλάσμα και κυρίως να ανεβάσουμε την ανακύκλωση. Το ευτύχημα είναι ότι έχει ανέβει σημαντικά η ανακύκλωση. Όσο ανεβαίνει η ανακύκλωση, τόσο μειώνεται και το κόστος της επεξεργασίας του οργανικού στοιχείου και όλων των ανακυκλώσιμων της μη συσκευασίας. Γιατί, όπως γνωρίζετε, ο μπουλέ κάδος είναι τα υλικά της συσκευασίας. Είμαστε σε καλό δρόμο. Είμαστε όμως πάντα σε γρήγορση, γιατί θα πρέπει να προλαβαίνουμε. Όπως είδατε, η περιοχή μετά από πολλά χρόνια απέκτησε πλέον την αξιοπιστία της όσον αφορά τουλάχιστον τον τομέα της καθαριότητας, και βεβαίως οφείλω να ευχαριστήσω και τους κατοίκους και δημότες της περιοχής μου, αλλά κυρίως την ομάδα αυτή που ασχολείται με αυτό το θέμα και έχουμε καταφέρει αυτό που έχουμε καταφέρει σήμερα. Με κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργείων Οικονομικών και Εσωτερικών δίδεται η λύση στο πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί σχετικά με την απευθείας παραχώρηση των παραλίων προς τους ΟΤΑ. Με την κοινή υπουργική απόφαση δίδεται λύση στο θέμα που είχε δημιουργηθεί με την πρόσφατη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, με την οποία ουσιαστικά δεν μπορούσε να γίνει καμία απευθείας παραχώρηση παραλίων στους ΟΤΑ. Ουσιαστικά αυτό είχε οδηγήσει σε απόγνωση πολλούς δήμους, οι οποίοι κατέγραφαν σημαντικές απώλειες στα έσοδά τους, καθώς αδυνατούσαν να προχωρήσουν σε ενοικίαση των παραλίων. Η κοινή υπουργική απόφαση λύνει προσωρινά το πρόβλημα, το οποίο αναμένεται να επιληθεί ουσιαστικά με την κατάργηση νομοθετικής ρύθμισης από το Υπουργείο Εσωτερικών. Στο πρώτο άρθρο προβλέπεται ότι παραχωρείται το δικαίωμα απλής χρήσης απευθείας στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, το δικαίωμα της απλής χρήσης των κοινόχρηστων χώρων Αιγιαλού παραλίας, όχθης και παρόχθειας ζώνης, μεγάλων λιμνών και πλεύσιμων ποταμών που βρίσκονται στα όρια της διοικητικής τους περιφέρειας. Στην απόφαση επισημαίνεται ότι το δικαίωμα αυτό μπορεί να μεταβιβαστεί ολικά ή μερικά από κάθε Δήμο σε υφιστάμενη δημοτική ανώνυμη εταιρεία, εφόσον περιλαμβάνεται στους σκοπούς της ή μετά από σχετική τροποποίηση του καταστατικού της. Η παραχώρηση γίνεται αποκλειστικά για την άσκηση δραστηριοτήτων που εξυπηρετούν τους λοόμενους, όπως εμίσθωση θαλασσίων μέσων αναψυχής, σετ ομπρελών με ξαπλώστες ή καθίσματα, ή με χωρίς τραπεζάκια, λειτουργία τροχύλατου, αυτοκινούμενου ή μη αναψυχτηρίου και άλλα. Η παραχώρηση αρχίζει από τη δημοσίευση της ΚΙΑΒ που ισχύει από 31 Τρίτου του 2017. Σύμφωνα με την κοινή υπουργική απόφαση, από την παραχώρηση εξαιρούνται οι κοινόχρηστοι χώροι όταν η διαχείρισή τους ανήκει σε άλλους φορείς πλην του Υπουργείου Οικονομικών, λιμενικά ταμεία, οργανισμούς λιμένων κλπ. Το ίδιο ισχύει και στην περίπτωση που υφίστανται νόμιμες παραχωρήσεις σε εμπορικές επιχειρήσεις που εκμεταλλεύονται χίδιν φορτία σε βιομηχανικές, βιοτεχνικές, ξενοδοχειακές, μεταλλευτικές, λατομικές, αλλιευτικές επιχειρήσεις και υδατοκαλλιέργειες, είτε βάσει ενοχικής σχέσης αυτών με το δημόσιο, είτε βάσει μονομερούς πράξεως του δημοσίου. Για την παραχώρηση του δικαιώματος απλής χρήσης χώρων Αιγιαλού παραλίας, όχθης και παρόχθειας
ζώνης εφαρμόζονται σε ειδικές διατάξεις που διέπουν το καθεστώς αυτών και παραχωρούνται κατόπιν σύμφωνης γνώμης των αρμοδίων κατά περίπτωση υπουργών. Η παραχώρηση γίνεται εναντί ανταλλάγματος, το οποίο ορίζεται με ποσοστό 30% επί των ακαθαρίστων εσόδων που πραγματοποιεί ο οικείος φορέας του ιδίου άρθρου από την άσκηση των δραστηριοτήτων. Ο Περιφερειακός Σύμβουλος Περιφέρειας Πελοποννήσου Τάσος Τζανής ως οικονομολόγος προσεγγίζει με αριθμούς το σοβαρό το θέμα του τουρισμού που αποτελεί βασικό στοιχείο ανάπτυξης της περιφέρειας και μάλιστα και της Αργολίδας και τονίζει ότι χρειάζεται στρατηγικό σχεδιασμό από την περιφέρεια, ισοκατανομή των πόρων αλλά και έργα υποδομής για να πετύχει το εγχείρημα. Λόγω της Αναστάσεως του Κυρίου και εύχομαι να βοηθήσει έτσι ώστε να βρούμε την αυτοπεποίθησή μας σαν λαός και να προχωρήσουμε μπροστά δυναμικά και έτσι όπως ξέρουμε να παλεύουμε εμείς οι Έλληνες. Μάλιστα. Και πάμε τώρα στο σοβαρό θέμα, που το θέμα της τουριστικής ανάπτυξης, που είναι και πυλώνας για την περιοχή μας. Πέρα από τα γεωργικά προϊόντα, ο πρώτος μεγάλος πυλώνας είναι ο τουρισμός. Τι γίνεται εδώ στην Ερμιονίδα? Ακούστε, είναι αλήθεια αυτό που λέτε. Όντως η Ερμιονίδα είναι ένας άκρος τουριστικός προορισμός εδώ και πολλά χρόνια. Να σκεφτείτε ότι πάνω από το 50% του τοπικού ΑΕΠ, του τοπικού παραγόμενου προϊόντος δηλαδή, έρχεται από τον τριτογενή τομέα και ιδιαιτέρως από τον τουρισμό. Να θυμίσω έτσι για την ιστορία ότι φέτος, πέρυσι μάλλον στην Ελλάδα, ξεπεράσαμε τα 17 δισεκατομμύρια από τον τουρισμό, δηλαδή πάνω από το 9% του ΑΕΠ. Και αν λάβουμε υπόψη μας ότι μαζί σε ολόκληρη την τουριστική βιομηχανία υπάρχει και μια σειρά από παρεμφερείς ή συμπληρωματικές επιχειρήσεις, αυτό έχει υπολογιστεί και φτάνει γύρω στο 20% του ΑΕΠ. Βέβαια, το τουριστικό προϊόν, όπως γνωρίζετε κυρία Κουρτέλη και εσείς, είναι άκρος ελαστικό προϊόν σε σχέση με το εισόδημα, δηλαδή επηρεάζεται πάρα πολύ από τα αναποκαταβάσματα του εισοδήματος και δεδομένου ότι υπάρχει και πάρα πολύ μεγάλος ανταγωνισμός, τόσο εντός όσο και εκτός Ελλάδος, οφείλουμε και σαν περιφέρεια και στη συνέχεια οι αντιπεριφέρειες και οι δήμοι, όπως θα σας πω και πιο κάτω, να προχωρήσουμε δυνατά και σταθερά και τακτικά στην τουριστική προβολή. Αυτό ο στρατηγικός σχεδιασμός καταρχήν αυτής της ιστορίας ανήκει εξ ολοκλήρου στην περιφέρεια, δηλαδή σχεδιάζει, πρέπει να σχεδιάζει σε επίπεδο όλης της Πελοποννήσου και για όλα συνολικά τα προσφερόμενα είδη τουρισμού. Ισομερώς θα πρόσθετα εγώ, γιατί να είναι η Ερμιονίδα η ναυαρχίδα του τουρισμού και να μην δίνεται τόση βαρύτητα όσο σε άλλες περιοχές δεν είναι καλό. Δεν ξέρω τι εννοείται, προσπαθούμε να είμαστε δίκαιοι. Είναι αλήθεια ότι συνολικά η Αργολίδα είναι η ναυαρχίδα του τουρισμού, των Ναύπλιων, η Επίδαυρος και η Ερμιονίδα. Ανέκαθεν υπήρξαν τουριστικοί προορισμοί πάρα πολύ μεγάλοι και σημαντικοί για την ελληνική οικονομία. Από εκεί και πέρα τώρα, η ρόλη, όπως είπαμε, είναι καταρχήν οι υποδομές που πρέπει να προσφέρει η περιφέρεια, και η κύρια υποδομή είναι η εύκολη και ασφαλής πρόσβαση, είτε αυτό αφορά δρόμους, είτε αφορά λιμάνια, είτε αφορά αεροπλάνα. Πρέπει να δραστηριοποιηθούμε εκεί ώστε να παρέχουμε όσο καλύτερες υποδομές μπορούμε στους τουριστικούς επιχειρηματίες. Γιατί το πρέπει, το έχει ακούσει πολύ καιρό ο κόσμος, ωστόσο για την Ερμιονίδα η πρόσβαση δεν είναι η καλύτερη, το γνωρίζετε. Έχει γίνει μια παρέμβαση μέχρι το Λιγουριό. Αυτό είναι θετικό, ωστόσο χρειάζονται και άλλες παρεμβάσεις. Ναι, είναι αλήθεια, αλλά νομίζω ότι προχωράμε σταθερά και για το θέμα του νερού και για το θέμα των σκουπιδιών. Από ό,τι είδατε και εσείς, πρέπει να διαπιστώσατε κάποια σοβαρή αλλαγή σε σχέση με πέρυσι ή πρόπερσι. Και γενικά γίνονται βήματα. Βέβαια, πρέπει να καταλαβαίνετε και εσείς, κυρία Κουρτέλη, ότι υπάρχει στενότητα όσον αφορά τα χρήματα και προσπαθούμε να μεγιστοποιήσουμε το κέρδος από τη σωστή διαχείριση των χρημάτων. Αυτό είναι καλό. Η διαχείριση είναι καλό. Θα θέλαμε να μας πείτε όμως γιατί το αεροδρόμιο της Τρίπολης δεν έχει ξεκινήσει, ενώ οι υποσχέσεις ήταν διαφορετικές. Αυτό δεν εξαρτάται μόνο την περιφέρεια, από ό,τι ξέρετε. Ήταν υπογραφές του κυρίου Υπουργού, αλλά να σας πω κάτι. Το συνολικό πρόβλημα της Ελλάδος είναι ότι υπάρχει ασυνέχεια, ο Σάκης, αλλάζουν είτε κυβερνήσεις, είτε περιφέρεια, είτε δήμοι. Η περιφέρεια δεν άλλαξε, επιτρέψτε μου να πω. Εννοώ όμως στην προκειμένη περίπτωση, επειδή άλλαξε η κυβέρνηση και ενώ ήταν έτοιμη υπογραφή από τον κύριο Βραμόπουλο για την λειτουργία του αεροδρομίου, κάπου κάτι έχει σκαλώσει. Συνήθως πάντα έτσι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, για το θέμα λοιπόν της Ερμιονίδας, οι υποδομές είναι εκείνες που λείπουν και η σωστή και συντονισμένη προβολή, η οποία πρέπει να είναι ειλικρινής, διότι όπως γνωρίζετε
ο καλύτερος διαφημιστής είναι ο ευχαριστημένος πελάτης και από εκεί και πέρα να αναλάβουν ό,τι αναλογεί στους Δήμους, να αναλάβουν και οι Δήμοι τις ευθύνες τους σε κάποια σημαντικά άλλα ζητήματα και βεβαίως οι τουριστικοί επιχειρηματίες να λειτουργούν με αυτό που λέμε τουριστική συνείδηση, δηλαδή πρέπει να συνειδητοποιήσουν όλοι πλέον ότι η εποχή του να ανταρπάξουμε και να φύγουμε έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Πρέπει να παρέχουν ποιοτικό προϊόν, σωστό, ανταγωνιστικό και σχετικά φθηνό. Άρα θέλει μια συνεργασία λοιπόν των φορέων, της περιφέρειας, των Δήμων, όλων αυτών, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται, αν κρίνουμε από τον τουρισμό αυτό το Πάσχα, τουλάχιστον στην περιοχή της Ερμιονίδας, δεν ήταν η καλύτερη συνεργασία. Όχι, νομίζω ότι... Οι πληροφορίες μας είναι ότι δεν ήταν έτσι τόσο πολύ. Θα τα κάνουμε, ας μην είμαστε πια στην κυρία Κουρτέλη. Όλα προγραμματίζονται και όσο πιο όρημα και πιο σωστά και πιο συγκροτημένα προγραμματίζεις, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα φέρεις σε αυτό το μείζον θέμα που είναι ο τουρισμός, που είναι εκ των όνων κάνευ στην Ερμιονίδα για να αναπτυχθεί. Ένας νέος δείκτης έρχεται να πάρει τη θέση του μη δείκτη, μη εξυπηρετούμενων δανείων των τραπεζών και να αλλάξει τα μέχρι στιγμής δεδομένα για τα οποία ορίζονται ως κόκκινα δάνεια. Πρόκειται για τον δείκτη μη εξυπηρετούμενης έκθεσης NPE Non-Performing Exposure, ο οποίος επιχειρεί να απεικονίσει καλύτερα και με ενιαίο διευρυμένο τρόπο τα προβληματικά δάνεια. Σε αυτόν, όπως αναφέρεται σε ρεπορτάζ της εφημερίδας Το Βήμα της Κυριακής, εκτός από τα δάνεια με καθυστέρηση πάνω από 90 ημέρες που περιλαμβάνει ο δείκτης NPL, εμπεριέχονται και δάνεια που έχουν ρυθμιστεί ή αναδιαρθρωθεί, καθώς και ανοίγματα εκτός ισολογισμού. Ο δείκτης αυτός επιβλήθηκε για πρώτη φορά σε όλες τις ευρωπαϊκές τράπεζες που συμμετείχαν στα stress tests της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας τον περασμένο Οκτώβριο με στόχο να υπάρχει ένας κοινός ορισμός για τα προβληματικά δάνεια και τις λοιπές εκθέσεις σε κινδύνους που έχουν στους ισολογισμούς τους οι τράπεζες και πως επισημαίνουν οι πηγές της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας αποτελεί ένα σημαντικό βήμα στον δρόμο για την τραπεζική ενοποίηση. Στόχος του νέου δείκτη είναι να σώσει ένα κοινό μέτρο σύγκρισης που να μην επιτρέπει παρεκκλήσεις ή ωρεοποιήσεις εκ μέρους των τραπεζών. Στους επενδυτές και την αγορά, ο δείκτης φέρεται να έχει γίνει αποδεκτός με ικανοποίηση γιατί έχουν ένα κοινό ορισμό για το τι είναι προβληματικό δάνειο. Όπως εξηγούν στο Βήμα, παράγοντες της αγοράς με βάση τα NPL, όταν ένα δάνειο ρυθμιζόταν, έφευγε από το προβληματικό χαρτοφυλάκιο των τραπεζών. Η κάθε τράπεζα ρύθμισε όμως με τους δικούς τους κανόνες και ενημέρωνε τις αρχές για τα δάνεια που βρίσκονται σε καθυστέρηση πάνω από 90 μέρες όπως ήθελε. Έρχεται τώρα η EBA και λέει στις τράπεζες: βάζω ενιαίους κανόνες και θέλω τον δείκτη NPE να περιλαμβάνει εκτός από τα δάνεια σε καθυστέρηση άνω των 90 ημερών και τα δάνεια που έχεις ρυθμίσει. Σε ένα χρόνο από σήμερα θα μιλάμε για NPE και όχι για NPL με βάση τους νέους κανόνες της Ευρωπαϊκής Αρχής Τραπεζών που τέθηκαν σε ισχύ από τον Σεπτέμβριο του 2014 και συνέχισαν με τον Ευρωπαϊκό Εποπτικό Μηχανισμό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, αναφέρει κορυφαίος τραπεζικός τέλεχος, το οποίο η εφημερίδα δεν κατονομάζει. 11η Περιφερειακή Έκθεση Τοπικής, Παραγωγικής και Τουριστικής Φυσιογνωμίας Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, Εξοπλισμού Επιχειρήσεων και Κατοικίας. Αργολίδα 2015, που διοργανώνει το Επιμελητήριο Αργολίδας από 6 έως 10 Μαΐου. Οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις του νομού και της περιφέρειας δίνουν το παρόν στο βιομηχανικό χώρο του εργοστασίου της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Αργολίδας, που βρίσκεται στην παραλιακή οδό Ναυπλίου Νέας Κίου. Η έκθεση που έγινε θεσμός φιλοξενεί και προβάλλει τα προϊόντα και τις υπηρεσίες όλης της περιφέρειας Πελοποννήσου. Επισκεφτείτε όλοι την έκθεση Αργολίδα 2015 από τις 6 έως τις 10 Μαΐου στο βιομηχανικό χώρο του εργοστασίου της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Αργολίδας που βρίσκεται στην παραλιακή οδό Ναυπλίου Νέας Κίου. Αργολίδα 2015. Θα είμαστε όλοι εκεί. Ελληνικές εταιρείες επιπλών χωρίς ελληνικά προϊόντα. Έπιπλα με κρυφές χρεώσεις. Κρεβατοκάμαρες χωρίς στρώματα. Όχι σε μας. Έπιπλα Κοινιακός. Είμαστε η μόνη εταιρεία που οι τιμές είναι τελικές. Σύνθετο από 290 ευρώ. Σαλόνι από 590. Σετ κρεβατοκάμαρα με στρώμα από 545 ευρώ. Μεταφορά τοποθέτηση δωρεάν και στην επαρχία. Έπιπλα Κοινιακός. Ηλιούπολη, Χαλάνδρη, Νέα Ιωνία, Νίκαια, τώρα και Θηβών 501 Ήλιον και στο tiniakos.gr.
Ιδιωτικό κταίο Ανατολικής Πελοποννήσου Παναγιώτης Ταραντήλης. Επιβατικά, μοτοσυκλέτες, φορτηγά. Άρτιος τεχνικός έλεγχος. Γρήγορη εξυπηρέτηση. Πάντα δίπλα στον πελάτη. Ιδιωτικό κταίο Ανατολικής Πελοποννήσου Παναγιώτης Ταραντήλης. Τρίτο χιλιόμετρο Άργους Νέας Κύου. Για ραντεβού και πληροφορίες καλέστε στο 10611. Ηλεκτρονέτ Μαντάς. Τρίτο χιλιόμετρο Άργους Ναυπλίου στη Δαλαμανάρα. Ηλεκτρονέτ Μαντάς. Σχέση εμπιστοσύνης. Μας ενώνει η καθημερινή προσπάθεια να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μας ενώνει η ίδια υπερηφάνεια για ό,τι ελληνικό. Μας ενώνουν οι ίδιες χαρές, τα ίδια χρώματα. Μας ενώνει και κάτι ακόμα. Μία ομάδα. Η δική σας ομάδα. Είμαστε από τον ίδιο τόπο. Μας ξέρετε με το όνομά μας. Τώρα θα μας μάθετε σαν την καλύτερη ομάδα. Ελωμάς. Η ελληνική ομάδα των σούπερ μάρκετ. Για αύριο, αρχικά σε όλη τη χώρα που βλέπετε έθριος καιρός βαθμία, θα αναπτυχθούν εφώσεις και θα σημειωθούν σποραδικές βροχές ή καταιγίδες στα υπηρετικά. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, ασθενείς μέχρι μέτρη και στα πελάγη μέτρη έως ισχυρή. Η θερμοκρασία θα κοιμάται στα βόρεια από 7 έως 22 βαθμούς, στα δυτικά από 8 έως 22, στα υπόλοιπα υπηρετικά από 7 έως 23 και στα νησιά από 10 έως 21 βαθμούς Κελσίου. Για την Πελοπόννησο, αρχικά που βλέπετε έθριος καιρός βαθμία, θα αναπτυχθούν εφώσεις και θα σημειωθούν σποραδικές βροχές ή καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, ασθενείς μέχρι μέτρη, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 7 έως 23 βαθμούς Κελσίου. Θα δούμε τώρα τις θερμοκρασίες που έχουν αύριο οι πρωτεύουσες των νομών της Πελοποννήσου.
Ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας από το μεγάλο κανάλι της Πελοποννήσου. Μην ξεχνάτε πως όλα τα δελτία ειδήσεων του σταθμού μας αλλά και ζωντανά το πρόγραμμα της DR τηλεόρασης μπορείτε να το παρακολουθείτε και από το www.drtv.gr. Να σας ευχαριστήσουμε που και απόψε μείνατε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.